Γερός να είσαι καλέ μου, να είσαι γερός. Τι είπες αυτό, γιατί μου θύμωσε Ποιο? αυτό, στο νόμι. Α, το νόμι, να βοηθάει, εδώ καλά είναι. Μου θύμωσε. Όχι ρε, με Για βοηθάει. έτσι έκανε, είπες κάτι εσύ. Όχι, όχι, όχι. Είναι ακούσει ο άλλος. Ναι. Είναι μπροστά στον άλλο. Όχι, απλά δεν θέλει αυτός, δεν κάνει. Δεν κάνει. Δεν θέλει, ξέρω εγώ, δεν κάνει. Ναι. Δεν πάει. Δεν πάει. Δεν πάνε όλοι, μην νομίζω. Όπως δεν πας εσύ, δεν πάει και αυτό. Είναι κι άλλοι, λίγοι πάνε, δεν πάνε όλοι. Έτσι είναι αυτό, κατάλαβες. Ναι. Ο άλλος ο ψηλός ήρθε. Ποιος ήταν ψηλός? Ένας, δεν θυμάμαι πώς το λένε το όνομά του. Χουσεΐν, Μεχμέτ, Αχμέτ, κάτι ονόματα δεν τα θυμάμαι τώρα που ήταν. Και πήρε αυτό που ήταν εδώ πριν. Ναι. Λέει να περιμένει κάτω εκεί που φοβόταν, να σας πω τη φορά και φοβόταν, δεν ξέρω, εγώ τι να το, αν το φάω, τι να το κάνω, δεν τρώω. Ναι, και εντάξει. Περάσες καλά ή όχι? Καλά, εντάξει. Ξανά δεν πήγε. Ξανά δεν πήγε αυτός. Δεν ήρθε, μετά έφυγε, κάπου αλλού πήγε, δεν ξέρω. Δεν ήταν εδώ. Δεν ξέρω αν ήταν και Θεσσαλονίκη, πήγε εκτός, αλλού, μακριά, πήγε Αθήνα, πήγε εξωτερικό, Ιταλία, δεν ξέρω. Ναι, αυτό λέω, δεν ξέρω, γιατί δεν τον είδα εδώ πέρα, δεν ξέρω, γι' αυτό λέω. Κάνω. Α, ωραία. Στείλε κάτι. Ναι.